Σάβας είσαι! Ο Μούσκαλος είσαι! Πόσα κιλά είσαι ρε? Θυμάσαι. Δεν μου λες? Μια κουβέντα θα σου πω και θα μου δώσεις απάντηση, εντάξει? Ναι. 100 ευρουλάκια είσαι? Γιατί γυναίκα είμαι χάφτα. Εγώ μαγοράκι, δεν είμαι κοριτσάκι. Βρε μαλάκα. Να πάω βρεις καμιά κοπέλα τι γαμίσεις. Τι εμένα να γαμίσεις. Τι χάφτας εσύ ρε. Βρε μαλάκα, εγώ σου είπα θέλω να σε γαμίσω. Γιατί ρε χάφτα. Σου είπα 100. Έτσι το πες τώρα εσύ. 100, Έτσι το εγώ πες. είπα 100 και πάνω ευρώ. να τρικάτσεις. Εγώ- Τι γυναίκα είμαι εγώ χάφτα. Εγώ βρεις καμιά γυναίκα τι γαμίσεις. Μαλάκα, σου είπα 100 ευρώ. Γιατί. Γιατί τι είμαι γυναίκα είμαι εγώ. Εγώ δεν είμαι κοριτσάκι. 100 Είμαι μαγοράκι. Μα ξέρεις για ποιο λόγο σου είπα 100 Ποιο ευρώ? δικαίωμα. Ξέρεις για ποιο Είσαι λόγο? παντρεμένος άνθρωπος. Δεν είσαι ελεύθερος. Μα Δεν είμαι- είσαι χάφτας. Μα είμαι ερωτευμένος. Είσαι χάπτος και μούσκαλος. Είμαι ερωτευμένος με τον κόλο σου. Γιατί τι είμαι. Πούστης είμαι. Εγώ είμαι αγοράκι. Είσαι παντρεμένος άνθρωπος και πρέπει να καταλαβαίνεις τι σου λέει ο χωρίς. Ρε μαλάκα, Αλλά πάνω, εσύ είσαι χάφτα και μούσκαλος. πάνω στους υποσταθμούς, πάνω στους στήλους της ΔΕΗ. Τους έχεις τους στήλους της ΔΕΗ? Ναι χάφτα. Αυτά είναι τσιδεείς. Δεν είναι απλόστρες. Αυτά μωρέ μαλάκα που είναι τα Μα κάνει και κουτιά. πολύ λάθος είναι Είναι χάφτα. πλυντήρια. Γιατί ρε χάφτα. Τι είσαι χάφτας ή μούσκαλος. Χάνεις. Εσύ λες μαλακίες. Σε κάποιο διάστημα. Ο Σάβας Ο είσαι! χάφτας είσαι. Σάβα! Χάφτα. Δεν μου λες τώρα το παντελόνι αυτό πότε το πήρες? Εχθές, προχθές το πήρα. Α, πόσες μαλακίες έπαιξε για να στο δώσω? Δεν τι είναι χάφτα, πούστης είμαι εγώ. Χάφτας είσαι. Εγώ μάτρας, δεν με πούστης. Δεν μου λες τώρα θα σου πω μια ερώτηση να μου πεις την αλήθεια. Ναι. Καβαλάς ή καβαλιέσαι? Δεν τι με πούστης. Εγώ είμαι αγοράκι. Δεν με πούστης. Και πόσα χιλιόμετρα είναι? Και βάλε. Άλλα κόλπα. Άλλα κόλπα. Άλλα Είσαι κόλπα. μαλάκας ή μου φαίνεται? Μου φάκε you boot back. Ο χάφτας είσαι. Λέγε ρε αρχιδομούρι, λέγε. Δεν θα φτιάξεις τα μαλλιά σου. Κάνε μια ασπιρίνη. Είδες, το καβλί μου το έχεις δει? Τι είμαι. Τι είσαι. Πούστης. Παντρεμένος άνθρωπος. Λέγε να κλείσω τα φώτα 2 λεπτά. Δεν τι είμαι. Πούστης. Γυναίκα είμαι εγώ. Κάμα μαλάκας είσαι. Εγώ είμαι αγοράκι. Δεν είμαι γυναίκα. Μη είσαι χάφτας. Σάβα, Σάβα, Σάβα. Χάφτα. Είσαι ο χάφτας. Είσαι ο χάφτας. Να σε παντρέψω με φιλαράκι μου φορτηγατζή. Γιατί ρε χάφτα, πού είμαι εγώ. Εγώ είμαι αγοράκι, δεν είμαι Ρε γυναίκα. μαλάκα, μην πω ότι είναι ερωτευμένος μαζί σου. Τι με νιώθεις εμένα. Να πάμε καμιά γυναίκα τι γαμίσει. Τι αμέ πια γαμίσει. Εσένα αγαμίσει λέει. Δεν τι είμαι. Γυναίκα. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι άντρας, δεν είμαι γυναίκα. Πώς το λέει ο άλλος, πώς το λέει? Πατέρα να παντευτούμε λέει. Παντευτούμε λέει. Μου αρέσει λέει ο κόλος πολύ λέει. Να τη βρούμε την άκρη λέει. Δεν τι τη λέω. Γυναίκα είμαι. Μου λέει εσύ λέει καλό κολαράκι. Άμα σε βλέπω λες την κολαή. Καβλώνω λέει. Πώς το λέει, μα άμα μανίζεις. Άμα μανίζω λέει μου τη δίνεις λέει. Πολύ μου τη σπάς λέει. Πολύ μου τη σπάς. Να σου πω κάτι άλλο. Τι. Γεια τώρα. Γεια. Και πάνε